Δωρεάν επέκταση εγγύηση KTM. Μην τη χάσεις. Κάτι που όλοι γνωρίζουν είναι πως αν έχεις μια ασφάλτινη μοτοσυκλέτα KTM, έχεις δια νόμου και 2 χρόνια εγγύηση κατασκευαστή. Αυτό που δεν γνωρίζουν όλοι είναι πως αν έχεις καινούργια δικύλινδρη KTM μοτοσυκλέτα από το 2024 και μετά, τότε μπορείς να έχεις μέχρι και 4 χρόνια KTM Premium εγγύηση κατασκευαστή. Πώς γίνεται αυτό? Με τη δωρεάν επέκταση εγγύησης έως και 4 χρόνια. Αν είστε ιδιοκτήτης οποιοδήποτε νέου μοντέλου με κινητήρα LC8C, 790, 890 και 990 κυβικών εκατοστών, από το 2024 και μετά, τότε σταδιακά μπορείτε να επεκτείνετε εντελώς δωρεάν την εργοστασιακή εγγύηση μέχρι και 4 χρόνια. Αν πάλι διαθέτετε κάποιο μοντέλο με κινητήρα LC8 των 1290 ή 1390 κυβικών εκατοστών, τότε η δωρεάν επέκταση εργοστασιακής εγγύησης μπορεί να φτάσει έως και τα 3 έτη. Η εγγύηση ανανεώνεται δωρεάν με μοναδική προϋπόθεση η περιοδική συντήρηση να γίνεται όπως την ορίζει το εργοστάσιο στους συνεργάτες του επίσημου δικτύου. Με αυτόν τον τρόπο η εργοστασιακή εγγύηση μετά το πέρας των 2 ετών ανανεώνεται αυτόματα κατά 12 ακόμα μήνες, φτάνοντας με αυτόν τον τρόπο μέχρι τα 4 χρόνια.